Συνεχίζουμε την εκπομπή και ερχόμαστε εδώ στο στούντιο και θα συνεχίσουμε με γαλάζια και πράσινη καινοτομία και έρευνα. Θα καλωσορίσω τον κύριο Ευάγγελο Σιώκα. Χρόνια πολλά κιόλας για τη γιορτή σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Από πού να τα αρχίσω τώρα, επειδή λέγαμε για πολιτικούς μηχανικούς, για επιστήμονες, για ανθρώπους που μπορούν να βοηθήσουν το έργο των Δήμων. Εσείς είστε καταρχήν ένας επιστήμονας που ξέρει από την καινοτομία και την έρευνα πάρα πολύ καλά. Η Break-Even Consulting είναι μια εταιρεία που συνεργάζεται πολύ με τους Δήμους και τους δημόσιους φορείς και βοηθάει προς αυτή την κατεύθυνση και θέλουν να δούμε μαζί τον πρώτο διαγωνισμό πράσινης και γαλάζιας καινοτομίας που έχει οργανώσει, είναι υπό την αιγίδα της Μητρόπολης Μεσογείας και Λαβρωτικής και εμπλέκονται και 9 Δήμοι. Και εμπλέκεστε και εσείς εκεί. Πάμε να το εξελίξουμε, να δούμε ακριβώς πώς μπορεί κάποιος να συμμετέχει και να μπει σε αυτό το διαγωνισμό. Τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ καταρχάς για την πρόσκληση. Για μας είναι μεγάλη μας χαρά να μπορούμε να επικοινωνούμε αυτό το μήνυμα. Είδαμε και προηγουμένως το σχόλιο του Δήμαρχου. Του κ. Ζαχαριά, ναι. Πλέον αυτά τα θέματα έχουν μπει και στους Δήμους, γιατί δεν ήταν πάντα κάτι το οποίο αφορούσε στους Δήμους. Έμεναν πιο πολύ στο κομμάτι ότι αυτό είναι μια δουλειά κάποιου άλλου. Αλλά διαπίστωσαν και οι ίδιοι οι Δήμοι ότι τα προβλήματά τους μπορεί να τα λύσει η επιστήμη και μπορεί να τα λύσει η καινοτομία και ότι η καινοτομία πλέον δεν είναι απλά κάτι που είναι ωραίο να το έχουμε, αλλά είναι και κάτι πρακτικό το οποίο μπορεί να το αξιοποιήσουμε και να λύσουμε τα προβλήματά μας. Τι καταφέραμε να κάνουμε εμείς. Εμείς είμαστε μια ομάδα, και η εταιρεία αλλά και οι συνεργάτες γύρω από αυτήν, που η σκέψη ήταν να μπορέσουν η έρευνα που γίνεται στο Πανεπιστήμιο, που αναμφισβήτητα είναι υψηλού επίπεδου, να μπορέσει να είναι χρήσιμη για την τοπική κοινωνία. Δηλαδή να μπορέσει να φτάσει σε επίπεδο τοπικής αυτοδιοίκησης και αυτό να έχει ένα πολλαπλασιαστικό αποτέλεσμα για την κοινωνία. Να μην χαθεί δηλαδή κάποια έρευνα ή κάποια καινοτομία που ένα πανεπιστήμιο έχει εντοπίσει και έχει ξεκινήσει και να εφαρμοστεί στην πράξη σε ένα Δήμο που το χρειάζεται. Ακριβώς. Ένα κομμάτι είναι αυτό. Ναι. Ένα δεύτερο είναι κιόλας ότι μια πρόκληση που έχει ο ίδιος ο Δήμος, ένα πρόβλημα που αντιμετωπίζει, να μπορέσει να το θέσει υπόψη της ακαδημαϊκής κοινότητας και να μπορέσει η ακαδημαϊκή κοινότητα να αντιμετωπίσει αυτό το πρόβλημα. Σιώκα, δηλαδή το έχετε εντοπίσει εσείς από την εμπειρία σας ότι ένας Δήμος εντοπίζει θέλω μια εφαρμογή για αυτό που θα κάνει καλύτερη τη ζωή των δημοτών μου. Να το αναζητήσει και να προσφύγει στο Πανεπιστήμιο ή και σε εσάς και όλη αυτή η αλυσίδα, ο κρίκος, να λειτουργήσει προς αυτή την κατεύθυνση. Διαχρονικά αυτοί οι δύο κόσμοι λειτουργούν σε άλλους ρυθμούς. Άλλα προβλήματα αντιμετωπίζουν στην καθημερινότητά τους οι Δήμοι και προφανώς υπάρχουν πάρα πολλά επίπεδα προβλημάτων τα οποία καταλαβαίνετε ότι πρέπει να λυθούν και άμεσα. Αλλιώς είναι η ακαδημαϊκή κοινότητα που λειτουργεί σε ένα πλαίσιο, έτσι, αν θέλετε, αριστείας, που κοιτάει λίγο την πρόοδο της επιστήμης. Εμείς αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να φέρουμε αυτούς τους δύο κόσμους κοντά, πρακτικά όμως. Δηλαδή, εδώ μέσω από αυτόν τον πρώτο διαγωνισμό πράσινης και γαλάζιας καινοτομίας, ο μεγάλος στόχος είναι να μπορέσει η ακαδημαϊκή κοινότητα να εστιάσει στα πραγματικά προβλήματα των Δήμων και να τα λύσει. Αυτό πώς γίνεται. Ήρθαμε κοντά, υπάρχει μια μεγάλη αγκαλιά που είναι η αγκαλιά της Μητρόπολης Μεσογείας και Λαβριωτικής, από την οποία πηγάζει και όλη αυτή η ιδέα. Υπάρχει μια ομάδα που είναι πολύ δυναμική πάνω στο αντικείμενο και καταλαβαίνει πώς πρέπει να το κάνει και έχουμε φέρει κοντά δύο κόσμους. Από τη μία πλευρά είναι 9 Δήμοι, όπως είπατε. Να πούμε ότι είναι ο Δήμος Παιανίας, Δραφίνας, Πικερμίου, Σαρονικού, Λαβριωτικής, Πάτων, Αρτέμιδος, Μαραθώνα, Κροπιάς, Μαρκόπουλου, Μεσογείας. Αν ξεχνάω κάποιον θα μου πείτε. Είναι αυτοί και με μεγάλη μας χαρά έχουν επικοινωνήσει και άλλοι Δήμοι από την ευρύτερη περιοχή και μπορεί να το διευρύνουμε τώρα, αλλά αυτή είναι η βασική της Ανατολικής Αττικής. Δήμη. Ναι. Ακριβώς. Από την άλλη πλευρά είναι 5 πανεπιστήμια. Ανάμεσά τους τα μεγαλύτερα πανεπιστήμια της χώρας είναι το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, είναι το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, το Πανεπιστήμιο Πειραιά, το Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής και το Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου. Καλύπτουν έτσι ένα μεγάλο φάσμα επιστημονικό, αν θέλετε. Άρα, στην πραγματικότητα τα προβλήματα δεν θα εστιάσουν σε ένα τομέα όπως είναι η πληροφορική, ή η αγροδιατροφή, αλλά θα δούμε όλο το φάσμα. Εκατοντάδες ερευνητές και ερευνητικές μονάδες που έχουν δείξει ήδη ενδιαφέρον να συμμετάσχουν και μια θεματική περιοχή, δύο θεματικές περιοχές που καλύπτουν αν θέλετε, τα χαρακτηριστικά της περιοχής. Πράσινο και γαλάζιο. Πράσινο και γαλάζιο. Μιλάμε για την Ανατολική Αττική, η οποία έχει πάρα πολύ πράσινο χώρο και δυνατότητες, έχει αγροδιατροφή, πρωτογενή τομέα, αλλά και από την άλλη έχει και ένα τεράστιο παραλιακό μέτωπο, το οποίο ξεκινάει από τα δύο βασικά λιμάνια της περιοχής, αλλά έχει και διάφορα άλλα χαρακτηριστικά τα οποία έχουν ένα ενδιαφέρον. Σκεφτείτε ότι ούτε εμείς ξέρουμε αυτή τη στιγμή πόσες προτάσεις μπορεί να εφαρμοστούν, αλλά τα πρώτα δείγματα είναι πάρα πολύ θετικά. Γιατί από τη μία πλευρά είδαμε Δήμους να θέλουν να δώσουν, έτσι, να εμπλέξουν κόσμο και να μπορέσουν να μας κατευθύνουν και εμάς τα προβλήματα. Απ' την άλλη και τα πανεπιστήμια με μεγάλη μας χαρά
Στην εναρκτήρια εκδήλωση είχαμε τη χαρά και είχαμε 5 πριτάνεις, τους 5 πριτάνεις των πανεπιστημίων που προανέφερα, οι οποίοι έδωσαν το σύνθημα ότι εδώ θα μπορέσουμε να εστιάσουμε και να δώσουμε το αποτέλεσμα που χρειάζεται στην τοπική κοινωνία. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να δημιουργηθούν νέα, το λέω project εγώ, γαλάζιας και πράσινης καινοτομίας και έρευνας, ειδικά για δημόσιους φορείς, μέσα από εσάς και τα ακαδημαϊκά ιδρύματα. Θέλω λίγο να δούμε πώς αυτός ο διαγωνισμός ξεκινάει, ποια είναι τα στάδια του, πώς εμπλέκονται και οι δήμοι, γιατί, αν δεν κάνω λάθος, θα εμπλακούν και οι δήμοι μέσω των αντιδημάρχων τους καινοτομίας και έρευνας, όπου θα υποπτεύουν και θα βλέπουν μαζί με τις επιτροπές την εξέλιξη έτσι, των προτάσεων που έχουν κατεθεί από ερευνητές και από φοιτητές, να τα δούμε λίγο μαζί, δηλαδή ποια είναι τα εμπλεκόμενα μέρη, όπως βλέπουμε και στις κάρτες πίσω μας, πώς ξεκινάει, πώς συνεχίζεται, πού καταλήγει αυτός ο διαγωνισμός που θα τελειώσει του χρόνου, αν δεν κάνω λάθος. Περίπου σε ένα Ωραία. χρόνο από Για πάμε σήμερα. να τα δούμε μαζί. Κοιτάξτε, εμάς το μοντέλο ποιο είναι. Υπάρχει μια πρώτη ανοιχτή πρόσκληση υποβολής προτάσεων. Ανοιχτή για 2 μήνες που κάποιος μπορεί να υποβάλει την ιδέα του, να περιγράψει τα βασικά χαρακτηριστικά της και να πει πώς μπορεί αυτή να είναι χρήσιμη στην τοπική κοινωνία. Ο οποίος μπορεί να είναι φοιτητής ή ερευνητής. Μπορεί να είναι φοιτητής, νέος απόφοιτος ή και ερευνητής. Ωραία. Από εκεί και πέρα. Φέρνουμε κοντά την ακαδημαϊκή κοινότητα με αξιολογητές από την ακαδημαϊκή κοινότητα, φέρνουμε κοντά επιχειρήσεις από το τοπικό οικοσύστημα και φέρνουμε κοντά και, όπως είπατε κι εσείς, στελέχη από την τοπική αυτοδιοίκηση που ασχολούνται είτε με το θέμα του προγραμματισμού είτε το θέμα της καινοτομίας, γιατί σε κάποιους δήμους με μεγάλη μας χαρά διαπιστώσαμε ότι υπάρχει και καινοτομία. Οπότε αξιολογούν από τις δικές τους οπτικές και την ακαδημαϊκή και την επιχειρηματική αλλά και την πρακτική, αν θέλετε, την πρόταση αυτή. Από αυτές τις προτάσεις προχωράνε οι πιο ενδιαφέρουσες. Περνάνε μια διαδικασία εκπαίδευσης και ορίμανσης. Αυτό θα αναλάβει η εταιρεία, η Break-Even Consulting, να τους υποστηρίξει ώστε να φτάσουν στο καλύτερο δυνατό επίπεδο. Γιατί ξέρετε, πολλές φορές οι ιδέες είναι πάρα πολύ καλές. Το Πανεπιστήμιο έχει τρομερές ιδέες και κάνει έρευνα, αλλά δεν είναι εφαρμόσιμες στις περισσότερες φορές. Οπότε εκεί θα προσπαθήσουμε πάρα πολύ να τους βοηθήσουμε να την οριμάσουν, ώστε να φτάσουμε στη δεύτερη φάση αξιολόγησης, που όλοι αυτοί θα έρθουν να παρουσιάσουν την ιδέα τους έτσι, σε μια έτσι διαγωνιστική διαδικασία, ώστε να μπορέσουμε να καταλάβουμε ποιες από αυτές μπορούν να φτάσουν στο επόμενο στάδιο που είναι η εφαρμογή. Βεβαίως υπάρχουν και κάποια βραβεία για να δώσουμε κίνητρα. Υπάρχει και ένα κίνητρο για τους φοιτητές και τους ερευνητές να δώσουν το καλύτερό τους σε αυτό και να καταθέσουν και τις καλύτερες προτάσεις. Σκοπός είναι πάντως, από ό,τι έχω δει και από την παρουσίασή σας, η επιτυχημένη υλοποίηση επιχειρηματικών ιδεών που θα αναδειχθούν μέσα από το διαγωνισμό. Μπορούμε να πούμε ένα παράδειγμα για να καταλάβουν και οι τηλεθεατές, δηλαδή ποια θα μπορούσε να. Ή αν έχετε ήδη από το παρελθόν και γνωρίζετε ότι μια εφαρμογή που βγήκε μέσα από μια τέτοια διαδικασία, εφαρμογή, καινοτομία, εφαρμόστηκε εκεί. Αν μπορούμε να πούμε ένα παράδειγμα και για τα νέα παιδιά που παρακολουθούν, αλλά και τον κόσμο για να καταλάβει. Θα σας πω, υπάρχουν πάρα πολλές ιδέες, οι οποίες πολλές φορές μας φαίνονται ότι είναι πάρα πολύ πολύπλοκες, αλλά δεν είναι αλήθεια αυτό. Για παράδειγμα, μπορεί να υπάρχει μια ερευνητική ομάδα που ασχολείται, ξέρω εγώ, με τον εντοπισμό ρυπογόνων φορέων μέσα στην ατμόσφαιρα ή στο νερό. Και από την άλλη πλευρά έχουμε, ξέρω εγώ, ένα λιμάνι, ένα δήμο, ο οποίος αντιμετωπίζει καθημερινά αυτά τα προβλήματα. Οπότε εκεί θα δοθεί δυνατότητα πρακτικής εφαρμογής αυτής της ιδέας, όχι θεωρητικά σε ένα λιμάνι ή σε ένα μοντέλο που δουλεύει στον υπολογιστή, αλλά στο λιμάνι εκεί της περιοχής. Το οποίο βεβαίως καταλαβαίνετε ότι μπορεί να μην λύσει το πρόβλημα από την πρώτη στιγμή, αλλά θα δώσει μια κατεύθυνση. Δηλαδή, εμείς το σημαντικό στοιχείο εδώ είναι να κινητοποιήσουμε και να ασχοληθούν σοβαρά με τα πραγματικά προβλήματα. Αυτό είναι ο στόχος μας. Και από εκεί και πέρα έχουμε δει στο παρελθόν, γιατί αναφέρατε, πολλές τέτοιες εφαρμογές να ξεκινούν έτσι από το πιλωτικό στάδιο και να γίνονται τελικά ουσιαστικές εφαρμογές που εξοικονομούν όχι μόνο χρήματα στους Δήμους, προσφέρουν πάρα πολλά στοιχεία για τη βελτίωση του περιβαλλοντικού τους αποτυπώματος και προφίλ και πολύ περισσότερο ενθαρρύνουν και την τοπική κοινωνία να δει σοβαρά αυτά τα θέματα. Γιατί πολλές φορές όλοι ως πολίτες, ανεξάρτητα το επίπεδο που έχουμε, το επιστημονικό ή όχι, χρειαζόμαστε και κάποια κίνητρα για να μπορέσουμε να εφαρμόσουμε και εμείς στην πράξη κάποια πράγματα. Οπότε, αν κάποια ιδέα που αφορά την ανακύκλωση ή που αφορά, ξέρω εγώ, την περιβαλλοντική βιωσιμότητα, τη δούμε να εφαρμόζεται δίπλα μας, ενδεχομένως αυτό να μας ενθαρρύνει να κάνουμε και εμείς αντίστοιχα μια τέτοια διαδικασία. Από την εμπειρία σας, έχετε πλέον καταλάβει ότι είναι πιο εύκολη η συνέργεια ιδιωτικών επιχειρήσεων, διοικητικών πρωτοβουλειών με τους δημόσιους φορείς? Ήταν ταμπού αυτό. Δηλαδή, ακόμα τώρα και σε θέματα που είχαν να κάνουν με τις τεχνικές υπηρεσίες των Δήμων και δεν υπήρχαν πολιτικοί μηχανικοί παρά μόνο ένας, κάποτε δεν μπορούσες
να συνεργαστείς με κάποιο γραφείο, ενδεχομένως δεν μπορούσε να βρεθεί μια λύση γιατί ήταν τείχος. Τώρα αυτό έχει ξεπεραστεί, αλλά πείτε μας εσείς μέσα από την πράσινη και τη γαλλική καινοτομία, σε αυτό το κομμάτι έχει ξεπεραστεί με τους δημόσιους φορείς, είναι πιο φιλική. Σίγουρα έχουμε αρκετά βήματα μπροστά να κάνουμε, αυτό είναι η αλήθεια. Αλλά έχουν ξεκινήσει να γίνονται πράγματα. Υπάρχουν αρκετοί δήμοι οι οποίοι ήδη εφαρμόζουν πολιτικές που προσανατολίζονται στην καινοτομία, ήδη εφαρμόζουν συνεργασίες. Μπορεί να μην το κάνουν σε έναν τρόπο καθολικό ή, αν θέλετε, το πιο αποδοτικό που μπορεί να συμβεί, αλλά εμείς βλέπουμε κάποια τέτοια παραδείγματα και η αλήθεια είναι ότι και μόνο η ανταπόκριση που υπήρξε για το διαγωνισμό από τους Δήμους, η οποία ήταν άμεση, και οι οποίοι όχι μόνο είπαν ότι θα δώσουμε την αιγίδα μας, αλλά θέλουμε να δώσουμε και άτομα να βοηθήσουν σε αυτή τη διαδικασία, και εμένα δείχνει και την πρόθεση των Δήμων να μπορέσουν να εφαρμόσουν πολύ περισσότερο την καινοτομία. Δευτερευόντως, όλοι καταλαβαίνουμε ότι ζούμε στην εποχή της καινοτομίας πλέον. Μπορεί πριν αρκετά χρόνια, όχι μόνο για τους Δήμους, αλλά και για όλη την κοινωνία να ήταν κάτι άγνωστο. Αυτή τη στιγμή είναι μια λέξη η οποία κυριαρχεί και την οποία θέλουμε όλοι να αξιοποιήσουμε. Έχουμε καταλάβει τα ωφέλη που μπορεί να δώσει και νομίζω και οι Δήμοι δεν υστερούν σε αυτό. Έχουμε δει σημαντικά παραδείγματα σε αυτό το κομμάτι. Στον πρώτο διαγωνισμό τώρα πράσινης και γαλάζιας καινοτομίας της Μητρόπολης Μεσογείας και Ελευθερωτικής, θέλω να μας πείτε, γιατί είσαστε στο κομμάτι το οργανωτικό και εσείς, πώς εμπνεύστηκε αυτή η ιδέα, από πού εμπνεύστηκε αυτή η ιδέα, πώς ξεκίνησε αυτή η ιδέα, από ποιο πρόσωπο και ποιος είναι ο σκοπός της Μητρόπολης σε σχέση με τους Δήμους της Ανατολικής Αττικής. Κοιτάξτε, ο εμπνευστής όλου αυτού του διαγωνισμού και όλης αυτής της πρωτοβουλίας αναμφισβήτητα είναι ο Μητροπολίτης, ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης της Μεσογείας και Ελευθερωτικής, ο Νικόλαος, ο οποίος πραγματικά έβλεπε να γίνονται πράγματα σε αυτόν τον τομέα, στον τομέα της επιστήμης και στον τομέα της διασύνδεσης της έρευνας με την επιχειρηματικότητα, αλλά δεν έβλεπε κάτι να γίνεται έτσι που να αφορά και την τοπική κοινωνία. Ξέρετε, εκεί υπάρχει και το κοινωνικό στοιχείο. Η κοινωνία, για να μπορέσει να έχει όφελος, πρέπει όλα αυτά τα θέματα να εφαρμοστούν και να εφαρμοστούν σε μεγάλη κλίμακα. Η ιδέα εκεί ήταν μήπως μπορέσουμε να κάνουμε κάτι ώστε να τραβήξουμε το ενδιαφέρον της ακαδημαϊκής κοινότητας, ώστε να ρίξει το βάρος στην τοπική κοινωνία. Αυτή ήταν η κεντρική ιδέα. Εμείς αυτό το μοντέλο του διαγωνισμού δεν είναι κάτι το οποίο δεν έχει ξανασυμβεί. Έχει ξανασυμβεί, αλλά δεν είχε συμβεί ποτέ σε αυτή την κλίμακα. Και σε αυτή τη λογική και φιλοσοφία. Ακριβώς. Βλέπουμε και από την εναρκτήρια εκδήλωση του Innovate East κάποια πλάνα και αρμόδιο Υπουργείο, ο κ. Σενετάκης, ο Υφυπουργός Ανάπτυξης, Καινοτομίας και Έρευνας ήταν εκεί, ο κ. Κουτουλάκης, ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Ναυτιλίας και φυσικά οι τοπικοί βουλευτές της Ανατολικής Αττικής παραβρέθησαν και όλοι οι αρμόδιοι, όλοι οι δήμοι της περιοχής. Πώς πάει τώρα, όσον αφορά, θέλω να πάμε λίγο να δούμε, επειδή εσείς ξέρετε πολύ καλά τα βήματα και έχει πολύ ενδιαφέρον να τα πούμε, που ένας φοιτητής θα ακολουθήσει μπαίνοντας στην πλατφόρμα καταρχήν του Innovate East. Ποια είναι δύσκολο να καταθέσει την πρότασή του, είναι εύκολο να καταθέσει την πρότασή του. Όλοι μπορούν να μπουν για να καταθέσουν προτάσεις. Όχι, δεν μπορούν. Όλοι αστείευομαι. Κοιτάξτε, είναι πάρα πολύ εύκολο. Ναι, Καταρχάς, είναι πάρα πολύ εύκολο. Υπάρχει μια πλατφόρμα. Το site του διαγωνισμού είναι Innovate East, όπως το ακούμε, .gr. Έτσι έχει μια σημασία να μείνω και σε αυτό. Βεβαίως. Το Innovate East ήταν και μια ιδέα που έδινε και το στίγμα. Δηλαδή καινοτομία και καινοτομία που εφαρμόζεται στην Ανατολική Αττική. Οπότε μπαίνει κάποιος στο site, συμπληρώνει κάποια απλά πεδία. Δηλαδή, τι μπορεί να προσφέρει αυτή η ιδέα, πώς μπορεί να εφαρμοστεί στο τοπικό επίπεδο. Υπάρχουν άλλες ιδέες οι οποίες κάνουν το ίδιο πράγμα και ενδεχομένως πώς υπερτερεί σε σχέση με αυτές. Οπότε κάποιος υποβάλλει την ιδέα του. Εγώ να σας πω, θα είμαστε δίπλα σε όποιον χρειάζεται. Υπάρχει και μια ομάδα πάρα πολύ έμπειρη σε αυτό το κομμάτι να βοηθήσουμε όποιον έχει και αμφιβολίες, αν θέλετε, πάνω σε αυτή τη διαδικασία. Και πολύ περισσότερο, σας είπα και πριν, ότι τις περισσότερες από αυτές τις ιδέες δεν θα τις κόψουμε. Θα τις βοηθήσουν να μπορέσουν να εξελιχθούν. Και ξέρετε, μπορεί κάποια να μην εφαρμοστεί στην τοπική κοινωνία εκεί, αλλά θα εξελιχθεί ως ιδέα και ενδεχομένως αυτό να αποτελέσει και ένα σημαντικό έναυσμα για το επόμενο βήμα της ιδέας. Είναι και αυτό που λέμε μετά, μια καινοτόμα ιδέα και μια ιδέα που αποτελεί ερευνητικό κομμάτι και στοιχείο, μετά μετατρέπεται και προχωράει στο επίπεδο της start-up, γιατί είναι το επόμενο στάδιο. Συνδέεται μια ιδέα καινοτομίας με μια εταιρεία start-up στη συνέχεια. Έχει δηλαδή μέλλον ο άνθρωπος που έχει ασχοληθεί με αυτή την ιδέα. Όχι απλά έχει μέλλον, αλλά σκεφτείτε μόνο ότι κάποιος που έχει μια ιδέα, που δεν ξέρει αν είναι καλή ή δεν είναι ή πώς μπορεί να προχωρήσει, ξαφνικά βρίσκει ότι
κάποιοι άνθρωποι που είναι σημαντικοί στο χώρο έχουν αξιολογήσει ότι αυτό έχει μια αξία. Και ταυτόχρονα υπάρχουν και κάποιοι δήμοι που μπορούν να το εφαρμόσουν. Αυτό, ξέρετε, είναι το μεγαλύτερο εφόδιο που μπορεί να έχει κάποιο στα πρώτα βήματα μιας επιχείρησης. Οπότε αυτό μπορεί να ενθαρρύνει κάποιον να πάει να ιδρύσει την επιχείρησή του, και αυτό που εφαρμόζει αυτή τη στιγμή σε ένα δήμο πιλωτικά και το οποίο έχει υποστηριχθεί από έναν διαγωνισμό καινοτομίας, να γίνει ένα προϊόν το οποίο αφορά την εθνική αλλά και τη διεθνή αγορά. Σίγουρα η διαδικασία αυτή, να ξέρετε, είναι και η πιο κρίσιμη διαδικασία ώστε να πιστέψει κάποιος ότι εγώ από ερευνητής μπορώ να γίνω και δυνητικά επιχειρηματίας, και να βοηθήσω σε αυτή τη διαδικασία. Να προσθέσω όμως κάτι εδώ. Δεν θα γίνουν όλοι επιχειρηματίες. Αυτό είναι αναμφισβήτητο. Μπορεί να έρθει μια τοπική επιχείρηση, η οποία έχει δυνατότητες να εφαρμόσει αυτή την ιδέα και να συνεργαστεί με τον ερευνητή και να κάνουν μια διευρυμένη συνεργασία, η οποία θα έχει ένα αποτέλεσμα και για τους δύο αμοιβαίως επωφελές. Άρα, έχει ξεκινήσει ο πρώτος διαγωνισμός Innovate East για τις περιοχές, ξαναλέω, και τους δήμους της Ανατολικής Αττικής. Είναι οι δήμοι οι οποίοι έχουν ανάγκες και έχουν ανάγκες και από λύσεις και από καινοτόμες λύσεις και από εφαρμογές, θα πω, γιατί πάρα πολλοί δήμοι κυνηγάνε εφαρμογές που στην καθημερινότητα των πολιτών και των δημοτών είναι πολύ ζωτικής σημασίας και σημαντικές. Να πω ότι αφορά τους δήμους, για όσους μας παρακολουθούν τώρα, τους τηλεθεατές μας, το Δήμο Παιανίας, Δραφίνας, Πικερμίου, Σαρονικού, Λαβρεωτικής, Πάτων, Αρτέμιδος, Μαραθώνα, Κροπιάς, Μαρκόπουλου και Μεσογέας, και είναι μια πρωτοβουλία της Μητρόπολης Μεσογείας Λαβρεωτικής, όπου εσείς ως ειδικοί σε συνεργασία με τα βασικά 5 πανεπιστήμια, ακαδημαϊκά ιδρύματα, θα βοηθήσετε ερευνητές και φοιτητές να καταθέσουν το καλύτερο από τον εαυτό τους και από την καλύτερη ιδέα που θα μπορούσε να έχει εφαρμογή σε αυτό το πεδίο. Να πούμε ότι ολοκληρώνεται σε ένα χρόνο αυτός ο διαγωνισμός περίπου. Δηλαδή... Περίπου η φάση της υποβολής των προτάσεων είναι 2 μήνες. Περίπου σε 2 μήνες από σήμερα, τέλος Μαΐου, κλείνουν οι υποβολές. Θα υπάρξει μια διαδικασία ορίμανσης, αξιολόγησης κτλ. Οπότε τέλος του χρόνου θα είναι ουσιαστικά τότε που θα μπορέσουμε να δούμε τις καλύτερες από αυτές τις προτάσεις, οι οποίες σε μια τελετή βράβευσης, η οποία θα γίνει έτσι πάλι εκεί στην περιοχή, στην Ανατολική Αττική, θα μπορέσουμε να δούμε αυτές οι ιδέες πώς ξεκίνησαν και πού έχουν φτάσει και πώς μπορούν να εφαρμόσουν. Να πω κάτι που είναι σημαντικό. Μιλάμε για μια περιοχή που έχει σχεδόν 500.000 πληθυσμό. Πολλοί από αυτούς είναι φοιτητές οι οποίοι νοιάζονται για τον ίδιο τους τον τόπο. Δηλαδή, ένα χαρακτηριστικό που είδαμε στα πρώτα στάδια του διαγωνισμού που έχει ενδιαφέρον είναι ότι κάποιοι θεωρούν ότι η ιδέα τους θα λύσει και ένα πρόβλημα στην περιοχή που ζουν, που είναι πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ. Νιώθουν ότι προσφέρουν και συμβάλλουν μέσα από ως φοιτητές και ως κάποιο ερευνητικό project που έχουν σε ένα πρόβλημα της περιοχής. Και αυτός είναι ο σκοπός, γι' αυτό και εμείς είπαμε να παρουσιάσουμε αυτό το διαγωνισμό εδώ στην εκπομπή στην Αυτοδιοίκηση, που συνδέεται με τους δήμους και θέλουμε να προβάλλουμε και τέτοιες πρωτοβουλίες πολύ σημαντικές που θα βρουν λύσεις για τους δήμους της Ανατολικής Αττικής. Οπότε ξεκίνησε ο διαγωνισμός, ολοκληρώνεται περίπου σε ένα χρόνο. Να ευχηθώ καλή επιτυχία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε, διότι έχει πολλά στάδια. Θα έχουμε καλεσμένους και τους δημάρχους της Ανατολικής Αττικής, των 9 περιοχών, για να δούμε πώς εμπλέκονται, πώς έχουν αγκαλιάσει αυτό το διαγωνισμό και πώς συμβάλλουν και οι ίδιοι. Να δούμε πόσο διαβασμένοι είναι και στο κομμάτι της καινοτομίας και της έρευνας. Έτσι. Μπορώ να σας πω έτσι ατύπως ότι ήδη έχουν εμπλακεί σε πολύ μεγάλο βαθμό. Είναι εντυπωσιακή η πρόθεσή τους να βοηθήσουν και πολύ περισσότερο. Γιατί συζητάμε για έξυπνες πόλεις ευφυείς δήμους κτλ. Ξέρετε, αυτά είναι πράγματα που γίνονται σταδιακά. Οπότε τέτοιες πρωτοβουλίες, κατά την άποψή μου, είναι και πρωτοβουλίες που βάζουν ένα δήμο σε αυτή τη διαδικασία για να μπορέσει να ενισχύσει αυτή τη και το κάνουν και πιο έτσι, του δίνουν και κίνητρα και δίνει και κίνητρα και στους νέους της περιοχής, όπως είπατε, για να ασχοληθούν με αυτό το κομμάτι. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Σιώγα που ήταν κοντά μας. Εγώ σας ευχαριστώ. Από την Break Even Consulting. Θα τα πούμε ξανά όταν τρέξει ο διαγωνισμός. Να ευχαριστήσω και εσάς εδώ στο τηλεοπτικό σταθμό της Βουλής που είστε κοντά μας. Θα ραντεβού την επόμενη Κυριακή στις 2 το μεσημέρι. Να είστε όλοι καλά.